Είμαι ο Γιώργος Μπάκας, υποψήφιος για τις αυτοδιοικητικές εκλογές με την πρωτοβουλία δράσης μαζί για την Μύκονο. Ήρθα στη Μύκονο το 2016. Όταν πρωτοαντίκρισα αυτό το μέρος, ένιωσα πως εδώ ανήκω, πως εδώ είναι το σπίτι μου, σαν να περιπλανιόμουν χρόνια στα σοκάκια του και να κουβαλούσα πάντα μνήμες και εικόνες από τον τόπο αυτό. Από τότε πέρασαν 7 χρόνια. 7 χρόνια στα οποία επαλήθευσα πως εκείνη η πρώτη αίσθηση δεν ήταν λάθος. Η Μύκονος έγινε πράγματι το σπίτι μου, έγινε η οικογένειά μου. Έγινε οι φίλοι μου, οι άνθρωποι μου. Έγινε η δουλειά μου στο πυροσβεστικό σώμα. Πολλά παραπάνω από μία δουλειά. Στο σώμα μπαίνεις κατευθείαν στα βαθιά, στον πυρήνα των προβλημάτων και των αναγκών του νησιού. Το να προστατεύεις αυτόν τον τόπο δεν σημαίνει πως μάχεσαι με αυταπάρνηση και θέληση για κάθε ζωή γύρω σου. Σημαίνει επίσης ότι αντιλαμβάνεσαι πως η εξασφάλιση αναπνοής του διπλανού σου είναι προϋπόθεση ώστε να συνεχίσεις να αναπνέεις κι εσύ ο ίδιος, οι δικοί σου άνθρωποι και όλοι όσοι αγαπάς. Με αυτόν τον τρόπο η Μύκονος γίνεται η ζωή σου. Τουλάχιστον σε μένα αυτό σημαίνει. Έγινε η καθημερινότητά μου και κάθε γωνιά της φέρνει μνήμες και συναισθήματα. Έγινε τα έθιμά μου. Έγινε η αγωνία μου για το αύριο. Με στόχο την ανάπτυξη και τη δημιουργία του οράματός μου για μια Μύκονο ανθρώπινη, εύρωστη και ικανή να παρέχει σε κάθε πολίτη κίνητρα που θα τον αναδείξουν σε πρώτη επιλογή κατοικίας και δράσης. Όσο και αν οι καταστάσεις και οι ιδιότητες αλλάζουν, σταθερό σημείο αναφοράς κάθε απόφασής μου πάντα η Μύκονος. Σήμερα πλέον συνεχίζω να επαληθεύω την προσήλωσή μου στις αξίες του νησιού και των κατοίκων του. Γι' αυτό και 7 χρόνια μετά αποφασίζω να επιστρέψω όλη την αγάπη που έλαβα από αυτό το νησί σε αυτό που αποκαλώ πλέον δικό μου τόπο. Αποφασισμένος όχι απλά να προσφέρω, αλλά να διαθέσω εαυτόν. Είμαι ο Γιώργος, ο πυροσβέστης. Με πρώτο πλάνο την ασφάλεια των πολιτών στέκομαι δίπλα σας, με συνέπεια, και πιστεύω ότι για τον τόπο μας αξίζει να μπεις μεταφορικά και κυριολεκτικά ακόμη και στη φωτιά για αυτόν. Είμαι ο Γιώργος Μπάκας, υποψήφιος για τις αυτοδιοικητικές εκλογές με την πρωτοβουλία δράσης μαζί για τη Μύκονο, με δήμαρχο τον Κωνσταντίνο Κουκά. Εκτός από την ψήφο σας, ζητάω και την εμπιστοσύνη σας.